GTA 6. Όλοι ξέρουμε πως είναι προγραμματισμένο πλέον να βγει στις 26 Μαΐου του 2026 ή έτσι θέλει η Rockstar να πιστεύουμε. Έχω μια θεωρία λοιπόν, μια σκέψη. Η θεωρία μου λέει το εξής, πως ήταν προγραμματισμένο το GTA 6 να βγει το φθινόπωρο του 2025, όπως έλεγε η Rockstar πριν να βγάλει την ανακοίνωση. Το λέει και το τρέλερ 1 στο τέλος, coming 2025. Οπότε η θεωρία μου λέει το εξής: τι και αν η Rockstar έβγαλε επίτηδες την ανακοίνωση ότι θα βγει το 2026 για να μην το έχουμε στο μυαλό μας και να το βγάλει όντως το φθινόπωρο του 2025 και να μην και να μας έρθει ξαφνικό, να μας πιάσει στον ύπνο δηλαδή. Τι και αν ισχύει κάτι τέτοιο. Πείτε μου τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια.